Καλησπέρα. Είναι η πρώτη μας εκδήλωση σαν πρωτοβουλία για ένα κέντρο μελετών Θεσσαλονίκης και γι' αυτό θα πούμε δύο λόγια πρώτα για το τι είμαστε και τι θέλουμε να γίνουμε. Εδώ και 2 μήνες περίπου, λίγο πίσω, λίγο παραπάνω, μια ιδέα που κάποιοι τη συζητούσαμε μεταξύ μας άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά. Με την πρωτοβουλία κυρίως του Γιάννη του Γκαρνέτατζη, κάποιοι άνθρωποι που ασχολούμαστε με την ιστορία της πόλης αλλά και με άλλα ζητήματα που απασχολούν την Θεσσαλονίκη, ζητήματα οικολογίας, αρχιτεκτονικής, τέχνης, λογοτεχνίας και πολλά ακόμη, αποφασίσαμε ότι αυτή η πόλη έχει έλλειψη από μια προσπάθεια, από μια συστηματικότερη μελέτη πραγμάτων που έχουν να κάνουν με τη φυσιογνωμία της, αλλά από μια κινηματική, αριστερή, τέλος πάντων, σκοπιά. Τα τελευταία χρόνια υπάρχουν πολλές προσπάθειες στο διαδίκτυο και όχι μόνο. Είναι, κατά τη γνώμη μας, μάλλον αποσπασματικές ή πολιτικά ουδέτερες. Και επειδή διαπιστώσαμε πως από την άλλη μεριά υπάρχουν μύθοι που αναπαράγονται για την Θεσσαλονίκη, νομίζουμε ότι υπάρχει χώρος για μια οργάνωση, να το πούμε ένα σύλλογο, ένα σωματείο, το οποίο θα βάζει μπροστά τη μελέτη αυτών των πραγμάτων με έναν τρόπο συστηματικό, επιστημονικό όσο μπορούμε, χωρίς να χάνουν και τον πολιτικό μας χαρακτήρα, χωρίς να το βάζουμε και μπροστά. Πρώτο, δηλαδή, ότι θα είμαστε μια πολιτική οργάνωση. Στο πλαίσιο όλης αυτής της ιστορίας θα προχωρήσουμε, εάν ενδιαφέρει και άλλους ανθρώπους αυτό, στη σύσταση ενός συλλόγου. Θα προσπαθήσουμε να επιδιώξουμε να έχουμε και έναν χώρο δικό μας για να βρισκόμαστε. Ξεκινήσουμε με συναντήσεις αυτομόρφωσης, γιατί διαπιστώσαμε στις πρώτες μας συναντήσεις αυτός ο πυρήνας των 10-15 ανθρώπων ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη για να συζητήσουμε για θέματα της πόλης μας και της ιστορίας της, αλλά όχι μόνο. Και από εκεί και πέρα θέλουμε να λειτουργήσουμε ως ένας χώρος καταγραφής και ανάλυσης αρχαιακού υλικού που έχει σχέση με τη Θεσσαλονίκη. Ο στόχος μας είναι η οργάνωση σεμινάριων, συζητήσεων, δημόσιων εκδηλώσεων, τέλος πάντων, να φτιάξουμε μια βιβλιοθήκη και φυσική, με κανονικά βιβλία, αλλά και ψηφιακή, με σχετικό υλικό. Μια ιστοσελίδα στην οποία θα έχει ο κόσμος πρόσβαση σε αυτά τα πράγματα. Και η σημερινή εκδήλωση ξεκινάει ένα τριήμερο εκδηλώσεων αφιερωμένο στο Μάιο του 1936, μια από τις κομβικές στιγμές της ιστορίας αυτής της πόλης και του εργατικού κινήματος στη Θεσσαλονίκη. Σήμερα είναι η εκδήλωση που έχετε έρθει, αύριο είναι η περιήγηση στους δρόμους που έγινε, διεξήχθη αυτή η εξέγερση, η εργατική, και την Κυριακή θα προβάλλουμε στο Στέκι Μεταναστών την ταινία του Τάσου Ψαρά, Μάης, που είναι για τα γεγονότα αυτά. Ελπίζουμε να είναι η πρώτη από πολλές ανάλογες εκδηλώσεις. Θέλουμε όποιον ή και όποια ενδιαφέρεται να συμμετάσχει να μας το πει, να βρεθούμε. Τη Δευτέρα έχουμε μια συνέλευση στο Στέκι Μεταναστών πιο ανοιχτή, να έρθει ο κόσμος που θα μας γνωρίσει αυτό το τρίμερο, να δούμε και εμείς πώς πήγαμε αυτό το τρίμερο, για να προχωρήσουμε στην δημιουργία αυτού του κέντρου μελετών, να μην παραμείνουμε απλώς μια πρωτοβουλία. Αυτά, δεν ξέρω αν θέλει να συμπληρώσει κάποιος κάτι άλλο για αυτήν την ομάδα. Κώστα. Θα μιλήσει ο Κώστας Παλούκης, ιστορικός. Παίρνοντας τον λόγο, με τη σειρά μου να πω ότι παρακολουθώντας τη συζήτηση στη
Θεσσαλονίκη, θεωρώ ότι τελευταία εξαετία υπάρχουν έντονες ζυμώσεις και σε σχέση με την μνήμη της πόλης. Θεωρώ ότι υπάρχει ένα μνημονικό διακύβευμα στην πόλη. Ένα μνημονικό διακύβευμα. Υπάρχουν δηλαδή συζητήσεις σε σχέση με την ταυτότητα της πόλης. Ένα κομμάτι, θα λέει κανείς, αναζητά στο παρελθόν μια μορφή πολυπολιτισμικότητας. Ένα άλλο κομμάτι αναζητά και απαντά μέσω, ας πούμε, της ταυτότητας της ελληνοορθόδοξης παράδοσης της πόλης. Και σε αυτό το δίπολο νομίζω ότι υπάρχει μία ανάγκη να αρθρωθεί μία άλλη άποψη, η οποία θα προβάλλει, ας πούμε, κατά την άποψη τον κόσμο της εργασίας, στην εργατική τάξη, το εργατικό κίνημα, την πεδέλωση, ας πούμε, προτάσσοντας δηλαδή μια άλλη, ας πούμε, ταυτότητα για το παρελθόν της πόλης. Από αυτή την άποψη πιστεύω ότι είναι πραγματικά αναγκαία η συγκρότηση ενός τέτοιου ομίλου, ο οποίος θα συνδυάζει και την επιστημονική τεκμηρίωση και την απέκτηση προς τα έξω, και πιστεύω ότι με μικρά βήματα μπορούμε σιγά σιγά να συλλογιστούμε κάτι το οποίο θα έχει μια σταθερότητα, μια συνέχεια, και με αυτόν τον τρόπο θα συμβάλλει μέσα σε αυτό το μνημονικό διακύβευμα που κατά άποψη κυριαρχεί στη συζήτηση της πόλης σε σχέση με την ταυτότητά της.